Γλυκητάτη μου Κλειό, σήμερον ετελέστη εν τη φυλακή λειτουργία και κοινωνήσαμεν όλοι, περί τους 100 από διάφορα μέρη. Έχει αποφασιστεί ο διεκκρεμάλας θάνατος. Αύριο θα πηγαίνουν οι 60, μεταξύ αυτών οι 5 τραπεζούντοι, και θα γίνει ο διαγχώνης θάνατος. Με καταδιώκουν, προσπαθούν να με εξοντώσουν. Ξέρουν τι τους περιμένει αν κατορθώσω, και θα το κατορθώσω. Να ξεσηκώσω τους καλούς Τούρκους εναντίον τους και εναντίον των Ελλήνων, των Ιουνάνιδων. Αχ, και να ηλίε, μάνα μου να ηλίε.